της γης στο πληρωμένο κέντρο, άντε δυο πουλιά φιλιούνται σε ένα δέντρο, άντε πέφτει λάβα τα φιλιά τους, άντε και φτερά πολυκομμένα τα κορμιά τους. Άιντε κοιλιά μακριά στην Αγρομέδα, άιντε πίνουν τσιμπούρο και τρολακέρδα, άιντε κάτι όλα περίεργα κι ωραία, άιντε πούνε μόνα και ψάχνουν για παρέα. Άιντε εκεί ψηλά στην άκαρπη μελούνα, άιντε φύτρωσε μια παπαρούνα, άιντε που έχει στόμα και να κάνει, άιντε κι όλο λέει πως δεν το ξανακάνει. Άιντε κύσιμα κοντά 2 μέτρα βάθος, άιντε λέμπος φυλακίζουνε το πάθος, άιντε κοιλιάλο με λουλούδια ρέλουν, άιντε και θαρούν πως και μπερδεύουν. Ματιά στα σωτρικά μου, άιντε κάτι γίνεται κοιλιά μου, άιντε κοιλιά λόγω γασπερναγίζουν, άιντε έξοδος ήταν και μαλωνίζουν. Προστοχή και μαρώνει. Γεια σου Παναγιώργη. Βάιτα. Σε μένα. Καλό. Δεν πάμε πιο πέρα. Ότι πάμε. Δεν έχει άλλο.